Ευχαριστώ τον κύριο Διομήδους, γιατί από την πρώτη στιγμή μου είπε μάλιστα βεβαίως τη Δευτέρα να τα πούμε στην εκπομπή. Γεια σας κύριε Διομήδους, ευχαριστώ. Καλημέρα. Καλημέρα. Λοιπόν, θα προσπαθήσουμε όσο πιο στοχευμένα να λύσουμε απορίες και να δώσουμε διευκρινήσεις, κύριε Διομήδους. Καταρχάς να πούμε, έχει τελειώσει η επιδότηση του Τέκνου ή θα περιμένουμε μέχρι και σήμερα να δούμε ή να δουν κάποιους τους λογαριασμούς τους τα ποσά? Έχει ολοκληρωθεί μέσα σε μια Μαΐου η καταβολή όλων των επιδομάτων του επιδόματος Τέκνου για αυτούς που λαμβάνουν μία φορά τον χρόνο, που είναι αυτοί με 1 και 2 παιδιά, και αυτοί που σταμάτησε η επιδότηση των Δεκέμβριο του 2024 που λαμβάνουν στη μηνιαία βάση, δηλαδή οι μονογονείς και οι τέκνοι και οι πολύτεκνοι επί κοντά στα δημοτικά όρια, αυτοί επανεξετάστηκαν και χθες στην 30 του Μαΐου δόθηκαν και σε αυτούς το επίδομα αναδρομικά από τον Γενάρη. Μάλιστα. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε, γιατί είχα εγώ παράπονα ότι το επίδομα Τέκνου μπήκε μειωμένο από την στιγμή που δεν έχει αλλάξει ενώ οτιδήποτε σε ό,τι έχει να κάνει με τα εισοδηματικά κριτήρια. Καταλάβατε, όλα αυτά που τα ξέρουμε και αν δεν τα ξέρουμε θα πρέπει να τα μάθουμε. Έχει αλλάξει το επίδομα Τέκνου, αυξήθηκε. Και συγκεκριμένα αυξήθηκε σχεδόν 7%. 5% με την απόφαση του Υπουργικού Συμβουλίου του χρόνου πέρσι και 1,87% λόγω της ΑΤΑ. Να πούμε επίσης ότι βρίσκεται σε τελικό στάδιο η ολοκλήρωση του νομοσχεδίου για τα νέα επιδοματικά κριτήρια του επιδόματος, όπου ψάχνονται κατά πολύ για να ψηθούν και κατά πολύ και οι ιδιωτικά δικαιούχοι για να περιλαμβάνει ολόκληρη μεσαία τάξη πλέον στο επίδομα Τέκνου. Για οποιονδήποτε. Δόθηκαν την αγαπητή Κατερίνα Παρασκευή γύρω στις 70.000 εμβάσματα. Επαναεπολογίζοντας τα εισοδήματα του 24 σε σχέση με το 23. Ναι. Οι μόνοι λόγοι που μπορεί κάποιος να έλαβε μειωμένο επίδομα Τέκνου είναι οι εξής. Παρακαλώ. Τα εισοδήματα του 24 να είναι αυξημένα με το 23. Ο κόσμος πρέπει να ξέρει ότι λαμβάνουμε υπόψη τα κάθετα εισοδήματα του προηγούμενου χρόνου, τον κρός δηλαδή για τους μισθούς, οποιαδήποτε άλλα επιδόματα λάβει κάποιος, επίδομα ανεργίας από τον Κυπριακό Οργανισμό Αγροτικών Πληρωμών, οτιδήποτε άλλα εισοδήματα προσμετρούνται, και έτσι μπορεί να αλλάξει η εισοδηματική κατηγορία, να ήταν στο τέλος της πρώτης και να πήγε στα αρχή της δεύτερης και να πήρε μειωμένο επίδομα Τέκνου. Άλλος λόγος που μπορεί να μειωθεί το επίδομα Τέκνου είναι κάποιο από τα Τέκνα να βγει και εκτός του υπολογισμού. Αυτό πώς μπορεί να γίνει? Γίνεται αυτόματα όταν το Τέκνο κλείσει 18 χρονών. Μάλιστα. Για να επαναενταχθεί αυτό το στο επίδομα Τέκνου, θα πρέπει είτε να είναι στρατιώτης, είτε να φυτάσει δευτεροβάθμια εκπαίδευση, στο Λύκειο δηλαδή. Άρα θέλουμε τη βεβαίωση είτε από το στρατό είτε του δευτεροβάθμιου για να επανενταχθεί αυτό το Τέκνο και να λάβει αναδρομικά. Άρα, αυτόματα το 18χρονο, αν είναι αγόρι, δεν είναι ότι πάει στρατό και. Όχι, δεν είναι αυτόματο. Θα πρέπει να ξαναγίνει εξέταση, να προσκομίσει ο συμπολίτης μας τα έγγραφα ότι ο γιος του πήγε στρατό. Γιατί έχω μια περίπτωση. Είναι μια οικογένεια, είναι στην Κύπρο 25 χρόνια. Πέρσι ήταν και τα 2 παιδιά ανήλικα. Δεν τους δώσανε πέρσι επίδομα Τέκνου, γιατί υπήρχε μια υπόθεση που είχε να κάνει με κοινωνικές ασφαλίσεις. Τελικά, όντως, οι άνθρωποι πήγαν, έκλεισαν την υπόθεση αυτή και τους είπανε: έχετε δίκιο, έπρεπε να την έχουμε κλείσει την υπόθεσή σας και δεν την κλείσαμε. Απολογούμαστε. Θα σας δοθούν. Ένα λεπτό. Μπράβο, ναι. Λοιπόν, θα σας δοθούν αναδρομικά φέτος. Φέτος που ήθελε να τους δοθούν αναδρομικά και να μπει και το νέο επίδομα. Το ένα το παιδί έκλεισε 18, άρα βγήκε, αλλά δεν πήραν τίποτε ούτε για το 24, ούτε για φέτος. Αφού δεν πήραν και το 24, πρέπει να ξανακάνουν το 25. Μα δεν τους είπανε στο 1450 ότι πρέπει να κάνουν, τους είπανε ότι μια χαρά είναι η υπόθεσή σας, προχωράμε. Αποκλείεται. Αφού λέμε συνέχεια. Όποιος δεν έλαβε επίδομα Τέκνου του 24 πρέπει να υποβάλει αίτηση το 25. Ναι. Είναι άσπρο μαύρο. Όποιος έλαβε το 24 δεν χρειάζεται να υποβάλει αίτηση το 25. Δεν είπαμε ποτέ κάποιος που έλαβε το 24 μπορεί και να μην υποβάλει αίτηση. Είναι για όλους το ίδιο και να μην υπάρχει ζήτηση. Έλαβες επίδομα, δεν κάνεις αίτηση. Δεν έλαβες επίδομα, κάνεις αίτηση.
Μάλιστα. Τα χρόνια βλέπω το ίδιο πράγμα. Δεν έχω καμία διαφορά. Ωραία. Να ρωτήσω λίγο κάτι. Λαμβάνονται υπόψη και άλλα επιδόματα, κύριε Διομήδους, για να γίνει. Όχι εισοδήματα, επιδόματα, και μπορεί να γίνεται να κόβεται το επίδομα ανατέκνου. Δεν λαμβάνονται υπόψη. Όχι, είναι εισοδήματα που λαμβάνονται υπόψη. Το ελάχιστο εγκυμένο εισόδημα, τα αναπηρικά, δεν λαμβάνονται υπόψη. Το μήνα χρηματιστικού δεν λαμβάνονται υπόψη. Όλα τα επιδόματα και τα εισοδήματα που υπάρχει στη μία οικογένεια λαμβάνονται υπόψη για να δημιουργηθεί. Ναι. Ξεχνάτε ότι φέτος έχουμε βάλει και τους φοιτητές στο επίδομα τέκνου, το 50% του επιδόματος τέκνου για τις πολύτεκνες οικογένειες. Δεν έχει βάλει αίτηση κάποιος